Φίλες και φίλοι του Άμπολα Sport, μαζί μας ο προπονητής του Αστέρα Ζωγράφου, Μπάμπης Κατσάνος. Μπάμπη, συγχαρητήρια για την άνοδο του Αστέρα Ζωγράφου. Σε βλέπω χαμογελαστό. Άξιζε ο Αστέρα Ζωγράφου να είναι στην Α κατηγορία. Άξιζε και είδα και σε μια άλλη συνέντευξη ότι ο Αστέρας Ζωγράφου από αυτόν τον όμιλο ήταν μία από τις δύο ομάδες οι οποίες θα σταθούν του χρόνου στην Α κατηγορία με αξιώσεις. Δικαιώθηκες και για αυτά που έχεις πει στην προηγούμενη συνέντευξη. Η απόφαση της ΕΠΣΑ ήταν... Είχες πει για τους ομίλους στην Α κατηγορία... Κοίταξε να δεις, πιστεύω ότι η κοινωνία στην μετά κορονοϊό εποχή δεν θα είναι η ίδια και γι' αυτό το λόγο σκέφτηκα ότι θα μπορούσε η όμιλη αυτή να είναι λίγο πιο, να μην είναι τόσο πολύ ανταγωνιστική όπως ήταν οι δύο όμιλοι και εγώ πιστεύω ότι και το πρωτάθλημα θα ήταν αρκετά πιο ενδιαφέρον γιατί πολλές φορές έβλεπες ότι ο πρώτος ξέρω εγώ, πήγαινε πρώτος, ο δεύτερος ήταν κοντά, μετά οι άλλες ομάδες μέχρι τον υποβιβασμό ήταν αδιάφορες και μετά έβλεπες δηλαδή πρωτάθλημα δύο ταχυτήτων σε όλες τις κατηγορίες και στη γάμα και στη βήτα και στην άλφα. Αυτό τώρα που έκανε η ΕΠΣΑ με βρίσκει απόλυτα σύμφωνο, όχι μόνο γιατί ανέβηκε ο Αστέρας Ζωγράφου, ο Μικροασιατικός, η Ανθούπολη, το Χαλάνδρη και κάποιες άλλες ομάδες που παλεύανε χρόνια να βγούνε, θα γίνει πιο ανταγωνιστικό γιατί τώρα θα πέφτουν τέσσερις, θα ανεβαίνει ένας, είναι λιγότερες οι αγωνιστικές. Δεν έχεις το περιθώριο να μην είσαι, να είσαι αδιάφορος. Θα δείτε πώς θα εξελιχθεί. Μακάρι να μην έχουμε το COVID-19 και όλα αυτά τα μέτρα. Μα να δείτε πώς θα εξελιχθεί και θα δείτε ότι θα είναι πολύ συναρπαστικό και στη Β και στην Α κατηγορία. Άρα συμφωνείς με την όλη απόφαση της ΕΠΣΑ, δηλαδή να προβιβαστούν τέσσερις ομάδες από τη Γ κατηγορία και από τη Β κατηγορία και να υποβιβαστούν μόνο όσες δεν είχαν μαθηματικές ελπίδες για την παραμονή, δηλαδή από την Α, Φωστήρας, Ηλιούπολης, ο Θρίαμβος Χαϊδαρίου και από την... Β' κατηγορία, ο Έμος Πετρούπολης. Η αλήθεια είναι αυτή. Η αλήθεια είναι αυτή. Ότι πραγματικά μπορεί και ο Φωστήρας Ηλιούπολης που είναι ένα φοβερό σωματείο και ο Θρίαμβος. Ξέρεις τι γίνεται τώρα. Δεν μπορώ να πω ότι επειδή άξιζε να δεν πήρε ένα βαθμό και ήταν τελευταίος και αν ήταν να πέσει. Απλά επειδή όλοι είμαστε νούμερα με εντός εισαγωγικών και τα νούμερα λένε την αλήθεια πάντα, ο πρώτος είναι πρώτος, ο δεύτερος είναι δεύτερος, ο τελευταίος είναι τελευταίος. Εάν ήθελε να κάνει σωστή δικαιοσύνη, ομάδες οι οποίες δεν είχαν καμία ελπίδα, έπρεπε να πέσουν, θα πέφτανε. Για τον ΑΒ λόγο είχαν τα προβλήματά τους, συγκερίδια τους αυτά τα σωματεία και πέσανε. Δίκαια έγινε ό,τι έγινε. Εντάξει, συμφωνώ όπως σου είπα απόλυτα. Γιατί θα είναι πιο ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα την επόμενη χρονιά και στις δύο κατηγορίες αυτές, και στη Β' και στην Α. Άξιζε δηλαδή και ο Μικρασιατικός να είναι στην Α κατηγορία. Ναι. Ο Μικρασιατικός για μένα ήταν μία από τις καλύτερες ομάδες που παίξαμε. Παρότι τον κερδίσαμε δύο φορές και στο γήπεδό του και στο γήπεδό μας, πιστεύω ότι ήταν και φανταστικά παιχνίδια και τα δύο,
αλλά παίχτηκε φοβερό ποδόσφαιρο. Δηλαδή, παραδείγματος χάρη, η ελπίδα Γιώνα Αργύρων που δίδαξε την Ελλάδα 2004, μηδέν άμυνα και μισό μηδέν και ένα γκολ μπαίνει και σακούλι στο σακούλι παίρναν τον τρίποντο. Είναι και αυτό, είναι και αυτό μέσα στο πρόγραμμα. Παρότι χάσαμε από την ελπίδα 0-1 και φέραμε 0-0 στην έδρα της ελπίδας, δεν είχαμε τόσο, δηλαδή ήταν προβλέψιμα τα παιχνίδια τους, ήταν προβλέψιμος ο τρόπος παιχνιδιού. Μενώ με το μικρασιατικό μου βάλε δύσκολα ο coach και παρόλα αυτά μου άρεσαν και σαν παίχτες κάποια παιδιά και είχε και τη φιλοσοφία πάνω κάτω τη δική μας, να στηρίζεται στα παιδιά των ακαδημιών, να δουλεύει πάνω στους νέους παίχτες. Είχαμε ίδια φιλοσοφία. Ναι, πιστεύω μικρασιατικός, όπως και οι Ανθούπολοι που παρακολουθούσα, άξιζαν. Μήπως και η διοίκηση της ΕΠΣΑ και ο πρόεδρος, ο κύριος Δημητρίου, άκουσε τις φωνές τις δικές σου το προηγούμενο. Όλου του καναλιού σας. Δηλαδή, εσείς μιλούσατε με τόσο κόσμο και πραγματικά σας ευχαριστώ ιδιαίτερα γιατί κάνατε αλήθεια πολύ καλή δουλειά. Γιατί πιστεύω αφουγκράστηκε ο πρόεδρος και το Διοικητικό Συμβούλιο της ΕΠΣΑ, τις εκπομπές, τις ανακοινώσεις, τις δηλώσεις. Τα έλαβε υπόψη του όλα. Δεν πιστεύω να... Όλα τα έλαβε υπόψη του. Και μετά με το δικό του, με τα δικά τους κριτήρια, πήραν την απόφαση αυτή που για μένα ήταν, όπως σου είπα, πάρα πολύ σωστή και θα δείτε ότι θα δικαιωθούμε στο τέλος της επόμενης χρονιάς, γιατί θα είναι πραγματικά ένα συναρπαστικό πρωτάθλημα. Τώρα δύσκολα είναι, γιατί η Α κατηγορία για πρώτη φορά φέτος θα είναι με τρεις όμιλοι, Μπάμπη. Τρεις όμιλοι με 14 ομάδες, θα πέφτουν το 1 τρίτο. Έτσι δεν είναι. Θα πέφτουν το 1 τρίτο, δεν πέφτουν δύο ομάδες, τρεις τέσσερις. Όταν είναι 14 ομάδες και πέφτουν οι τέσσερις, αν θα το διαιρέσει είναι περίπου το 1 τρίτο. Είναι πας για πρωταθλητισμό αυτός που πάει να πέσει. Ωραία. Έχετε ξεκινήσει οι προπονήσεις, από ναι, ό,τι ξέρω. Ναι, έχουμε ξεκινήσει προπονήσεις. Δεν έχουμε ακόμα μιλήσει με όλα τα παιδιά. Ο πρόεδρος είχε, και εγώ ακόμα δεν έχουμε δώσει τα χέρια, αν και οι δύο πλευρές θέλουμε, και εγώ και η διοίκηση. Απλά μένουν κάποιες λεπτομέρειες, γιατί είχε ο πρόεδρος κάποια θέματα. Είχα και εγώ με τον πατέρα μου κάποια προβλήματα και δεν μπόρεσα με καθαρό μυαλό να κάτσουμε να βάλουμε τα πλάνα κάτω. Λέγαμε να δούμε τι θα γίνει και με την απόφαση. Είχαμε πει μια κουβέντα ότι ανεξαρτήτου απόφασης και κατηγορίας ο Αστέρας Ζωγράφου πρέπει να έχει την ίδια λογική. Είχαμε συμφωνήσει λοιπόν πάνω σε αυτά και τα είχαμε βρει σχεδόν σε όλα. Δηλαδή τελευταίες λεπτομέρειες απέμεναν. Εξάλλου, όπως έχω πει, ο κύριος Μαρμαρινός και ο τεχνικός διευθυντής, ο κύριος Γούτης, είναι άνθρωποι του ποδοσφαίρου. Μιλάμε την ίδια γλώσσα. Πολύ σπάνια βρίσκεις εύκολα τέτοιους παράγοντες που να ξέρουν σωστό ποδόσφαιρο. Οπότε ήμασταν πάρα πολύ κοντά και είμαστε πάρα πολύ κοντά. Πιστεύω ότι την άλλη εβδομάδα θα σας ανακοινώσουμε τα ευχάριστα. Ωραία. Έχετε αποφασίσει να κάνετε κάποια, να το γλεντήσετε, ας πούμε? Δεν ξέρω, ας πω την αλήθεια. Μπορεί κάτι να γίνει, ναι. Πάντως, πιο πολύ θέλω να το περάσουμε με την οικογένειά μας, δηλαδή με τους παίχτες μας, με τη διοίκηση, όλοι μαζί, ξέρεις κάτι για μας, γιατί ξεκινήσαμε μια παρέα το καλοκαίρι να σωθούμε, να βάλουμε τα νέα παιδιά στην ομάδα. Πραγματικά παίζαμε 5 και 6 μικρούς εμείς, δεν είχαμε πρόβλημα ποτέ. Δηλαδή, εγώ δεν κοίταγα το φιλοαγώνος αν έχω μικρούς μέσα. Κοίταγα να δω αν έχω με πόσους μικρούς τελειώνω κάθε φορά και τελειώναμε με 5, με 6, με 4. Δεν είχαμε αυτό το θέμα. Και πραγματικά και τα παιδιά είδανε ότι μόνο αν είσαι σοβαρός και μόνο αν είσαι πειθαρχημένος και πιστεύσεις πάρα πολύ σε αυτό που κάνεις, ίσως τους άλλαξα λιγάκι την νοοτροπία στο θέμα και της προπόνησης πιο πολύ. Τις απαιτήσεις που πρέπει να έχεις μέσα στην προπόνηση. Ήταν πάρα πολύ καλοί δέχτες. Με βοηθήσαν να κάνω και άλλα πράγματα που δεν είχα ξανακάνει πάλι. Και ήμασταν μια οικογένεια όλοι αγαπημένοι.
και πιστεύω ότι αυτό βγήκε. Πάπη, μετά από αρκετά χρόνια, ο ιστορικός αστέρας ζωγράφου επιστρέφει στην αλφα κατηγορία. Τιμή μου και χαρά μου γι' αυτό, που είμαι ο προπονητής που κατάφερε τον αστέρα ζωγράφου μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, μετά από τόσα πολλά χρόνια να βγει, να πάρει κατηγορία, αλλά δεν είμαι μόνος μου. Σου είπα, κοντά μου ήταν οι παίχτες μου, οι οποίοι ήταν εξαιρετικοί όλοι, υπάκουοι. Το να αλλάξει την νοοτροπία τόσο εύκολα σε ερασιτεχνικό δεν είναι τόσο εύκολο, το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Κοντά μου ήταν ο γενικός αρχηγός, ο τεχνικός διευθυντής, ο συνεργάτης μου, άμεσος μου συνεργάτης. Ήμασταν μια οικογένεια, ένα στόμα είχαμε, έτσι, δεν είχαμε δύο στόματα. Το όνομα που θα αναφέρεις, Μπάμπη. Ο Πάνος Ογούτης, ο Βαγγέλης Πάνος Ογούτης είναι ο άμεσος συνεργάτης μου. Ο Βαγγέλης Ογούτης είναι ο τεχνικός διευθυντής του Συλλόγου και ο Μαρμαρινός ο Πέτρος είναι ο πρόεδρος του Συλλόγου. Υπήρχε μια σύμπνοια και συν και κάποιοι άλλοι άνθρωποι που ήταν συνέχεια από κοντά στο Συλλόγο, ο Γενικός Αρχηγός, ο κ. Δημήτρης, ο φροντιστής, ο φυσιοθεραπευτής, ο Φώτης. Σου λέω, ήμασταν μια γροθιά, μια οικογένεια, αδέρφια. Και μου είχες πει και την προηγούμενη φορά ότι οι φίλαθλοι ήταν δίπλα στην ομάδα. Ναι, και αυτό ήταν, γιατί βλέπανε την ομοιογένεια της διοίκησης και των παιχτών και της ομάδας, οπότε αγκαλιάσανε αυτή την προσπάθεια. Βλέπανε και ωραίο ποδόσφαιρο, συναρπαστικό ποδόσφαιρο. Νομίζω ότι τους προσφέραμε, στο γήπεδό μας φέραμε μόνο ένα 0-0, έτσι. Σχεδόν κάθε Κυριακή πανηγυρίζανε γκολ και φεύγανε ευχαριστημένοι. Είτε άνοιγε το σκορ από νωρίς, είτε στο 80 μετά πήγαινε το παιχνίδι 3-0. Τα είδαν όλα. Είδαν όλα. Είδαν να χάνουμε με 0-1 από την Ελπίδα Αγίων Αργύρων και να έχουμε 22 τελικές. Και να χειροκροτάνε και να λένε ευχαριστούμε που παίξατε τέτοια μπάλα. Τα είδαν όλα, όλα. Πραγματικά. Τώρα, με δεδομένο ότι η Α κατηγορία είναι πιο δύσκολη κατηγορία από τη Β, η σκέψη σας είναι να παραμείνει το υπάρχον ρόστερ, να γίνουν κάποιες μεταγραφές, να ενισχυθεί η ομάδα? Δεν φύγει κανένας από αυτό το ρόστερ. Γιατί έχουμε κτίσει πάρα πολύ. Και επειδή είναι και νέα παιδιά, οι σκέψεις μας και η φιλοσοφία μας δεν θα αλλάξει. Θα είναι να προωθήσουμε αυτή τη στιγμή. Τώρα σκεφτόμαστε ποια παιδιά από το 2004 θα τα πάρουμε σιγά σιγά στην προετοιμασία, να είναι κοντά μας κάποια παιδιά, να κάνουμε μια επιλογή από αυτά. Ήμασταν τυχεροί που παιδιά του 2003 παίζανε βασικοί και είχαν πάνω από 14-15 αγωνιστικές συμμετοχές, άρα έχουν μια εμπειρία που τώρα θα την μετουσιώσουν σε πιο καλύτερες προσπάθειες και σε πιο καλύτερες ενέργειες. Είχαμε παιδιά του 2002, του 2001. Πραγματικά η φιλοσοφία μας δεν θα αλλάξει, γιατί και εγώ δουλεύω πάρα πολύ με τα νέα παιδιά, γιατί πιστεύω ότι ο μικρός ποδοσφαιριστής, αυτός ο ποδοσφαιριστής ο οποίος τον θεωρούν μικρό και τον βγάζουν στο ημίχρονο, εγώ τον θεωρώ βασικό. Και πάνω σε αυτό ο αστέρας ζωγράφου έχτισε όλη τη χρονιά. Τι μπορείς εσύ να υποσχεθείς στους φιλάθλους του αστέρα ζωγράφου για την νέα αγωνιστική περίοδο που θα βρει εγώ την ομάδα? Εγώ υποσχεθώ ότι θα δούνε πάλι το ίδιο κλίμα και ότι θα δώσουμε και την ψυχή μας και το σώμα μας και το αίμα μας που λένε για να είμαστε καλύτεροι, να πάρουμε την κατηγορία, να σωθούμε και να κοιτάξουμε όπως κοιτάγαμε και στη Β' κατηγορία, αν μας βγήκε το πρωτάθλημα, να πάμε για πρωτάθλημα. Εμείς θα κοιτάξουμε πρώτα να σωθούμε, να ανεβάσουμε τα παιδιά, τα μικρά τα παιδιά και να τα κάνουμε βασικούς ποδοσφαιριστές στον Αστέρα. Οπότε ο Αστέρας μετά από 2-3 χρόνια θα έχει μια μαγιά με ποδοσφαιριστές να κάνει μεγάλα πράγματα. Ωραία. Μπάμπη, τώρα... Η υπόσχεσή μας λοιπόν είναι όλοι, θα δώσουμε και την ψυχή μας. Να παρουσιάσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Ωραία. Δεν ξέρω, ξέχασα να σου πω κιόλας περαστικά. Δεν ξέρω, είχες ένα ατύχημα. Δεν ξέρω αν ήθελες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πέρασε ένας ασυνείδητος οδηγός
και ήμουνα με το μηχανάκι επάνω και μου πάτησε το πόδι και σηκώθηκε και έφυγε. Αλλά ευτυχώς ήταν smart και δεν έπαθα μεγαλύτερη ζημιά. Έπαθα, η διάγνωση ήταν ένα διάστρεμα απλό βέβαια. Εντάξει, είμαι καλά, το πατάω, δόξα τω Θεώ, την Τρίτη θα είμαι στην προπόνηση. Αποφύγαμε τα χειρότερα. Ωραία. Μπάμπη, κάτι άλλο ήθελες να προσθέσεις, παράπονα τώρα δεν έχεις, είσαι χαρούμενος. Απλά να κοιτάξουμε, να τηρήσουμε το πρωτόκολλο υγείας, να βάλουμε μπροστά το πότε θα ξεκινήσουν τα πρωταθλήματα, να μπορεί να βγει ένα σωστός προγραμματισμός και για τη μεταβατική περίοδο, αλλά και για την πρώτη μέρα της προετοιμασίας και να είμαστε όλοι υγιείς, να προσέχουμε τον εαυτό μας. Εξάλλου και ο Πρωθυπουργός είπε ότι η ατομική ευθύνη είναι το κυριότερο για να πάμε στην ομαδική. Έτσι είναι. Οπότε να είμαστε όλοι υγιείς, να μην διακοπεί το ποδόσφαιρο, να μην διακοπεί, να μην ξαναβιώσουμε πάλι αυτές τις καταστάσεις. Αυτό το πράγμα θέλω να ευχηθώ και να πάρουμε τα μέτρα αυτά που χρειάζονται. Ωραία. Μπάμπη, σε ευχαριστούμε. Συγχαρητήρια και πάλι για την άνοδο. Και συγχαρητήρια και εσάς για τη δική σας προσπάθεια, γιατί πιστεύω έπαιξε πολύ σπουδαίο ρόλο. Ευχαριστούμε πολύ. Καλά. Καλά. Μπάμπη, καλό βράδυ. Φίλες και φίλοι του Άμπολα Sport, καλό σας βράδυ.